Γεια σας. Υπάρχουν κυρίως δύο ομάδες ανθρώπων. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μεγάλες απαιτήσεις από τον εαυτό τους και υπάρχει και η ομάδα των ανθρώπων, η πιο αδύναμη, η οποία έχει απαιτήσεις από τους άλλους. Όπως πολλοί εδώ μέσα γνωρίζετε, εγώ είμαι χειρουργός, ασχολούμαι με τον καρκίνο του μαστού σχεδόν 35 χρόνια και μέσα από αυτή την πορεία άρχισα να βλέπω από νωρίς ότι υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν το πρόβλημα αλλά δεν έχουν τη δυνατότητα να το αντιμετωπίσουν γρήγορα. Και ο λόγος που δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα είναι ότι είναι φτωχές. Δεν έχουν χρήματα. Είναι ανασφάλιστες και χωρίς χρήματα. Γιατί μπορεί να είναι ανασφάλιστες, αλλά να έχουν χρήματα. Από νωρίς, λοιπόν, όταν αντιλαμβανόμουν ότι κάποια τέτοια γυναίκα την είχα μπροστά μου, έδιωχνα από το γραφείο μου ευγενικά όποιο συνεργάτη είχα δίπλα μου και της έλεγα να μου πει το πρόβλημά της. Όταν λοιπόν μου έδινε να καταλάβω η γυναίκα αυτή ότι είχε τέτοιου είδους πρόβλημα, της έλεγα να μην ανησυχεί, να μην μπει σε κανέναν τίποτα και θα την περιθάλψουμε. Και έτσι ξεκίνησα, πολλά χρόνια πριν. Είχα την τύχη να μεγαλώσω σε μία οικογένεια η οποία ήταν οικογένεια, ήταν ενωμένη. Είχα έναν πατέρα ο οποίος έδινε πάντοτε δεύτερες ευκαιρίες και πάρα πολύ δίκαιος. Η μητέρα μου, θυμάμαι μικρός, όταν μαγείρευε, έβαζε ένα τσουκάλι στην άκρη και έλεγε αυτό είναι για την κυρία Βασιλική, για την κυρία Μαρία. Και εγώ μικρός δεν μπορούσα να καταλάβω τι σήμαινε αυτό. Κάποια στιγμή λοιπόν μου το εξήγησε. Άρχισα να καταλαβαίνω. Ήταν οι οδηγίες που πήραμε από παιδιά, από το σπίτι μας, να προσφέρουμε. Όποτε μπορούμε και όποτε το αντιλαμβανόμαστε. Να μην κάνουμε τα στραβά μάτια, να μην σφυράμε αδιάφορα. Είναι αλήθεια ότι από μικρός δεν ήθελα να γίνω χειρουργός, δεν είχε περάσει καν από το μυαλό μου αυτή η ιδέα. Ήθελα να πάω στο εμπορικό ναυτικό. Με γοήτευε η θάλασσα, με γοήτευαν τα καράβια και ήθελα να γίνω μηχανικός στα πλοία. Και αυτή ήταν μια ισχυρή ιδέα και γνώμη την οποία κράτησα μέχρι τα 17 μου. Κάποια στιγμή, τελείως τυχαία, γυρνώντας μια μέρα από το σχολείο, μου λέει η μητέρα μου, ξέρεις, πάμε σε αυτή την κλινική γιατί η θεία σου δεν είναι καλά και μπορεί και να πεθάνει, τη χειρουργήσανε επειγόντως. Εν πάση περιπτώσει, πήγαμε εκεί, είδα τη θεία μου την οποία έβγαλαν από το χειρουργείο σε κακό χάλι, η οποία σώθηκε βέβαια και σκέφτηκα ότι εκεί θα έπρεπε να γίνω χειρουργός. Και έτσι έγινα χειρουργός. Δηλαδή, πάντοτε μία ενασχόληση με τα χέρια. Πάντοτε για να διορθώσω κάτι. Σιγά σιγά η ιδέα του να βοηθήσουμε αυτές τις γυναίκες, γιατί όπως έχει πει και ο Καζαντζάκης, ο περίφημος Καζαντζάκης, οι ιδέες δεν υπάρχουν. Τις ιδέες τις κουβαλάνε οι άνθρωποι στο μυαλό τους. Και ανάλογα με τον πόη της ψυχής τους, αυτές μεγαλώνουν. Έτσι λοιπόν, είχε μπει αυτή η ιδέα να βοηθήσουμε αυτές τις γυναίκες. Το 2010 δημιουργήσαμε με τους συνεργάτες μου, κάποιοι από αυτούς είναι εδώ μέσα σήμερα, την επιστημονική μαστολογική εταιρεία Ίαση Στήριξη. Αυτή είχε σαν σκοπό να χειρουργούμε γυναίκες άπορες, ανασφάλιστες,
Και όχι μόνο να τις χειρουργούμε, αλλά να τους παρέχουμε πλήρη θεραπεία. Ό,τι χρειάζονταν. Χημειοθεραπείες, ακτινοθεραπείες, νοσηλεία, ψυχολογική υποστήριξη. Σιγά σιγά αυτή η μικρή ομάδα έγινε πιο μεγάλη. Πιο μεγάλη και σιγά σιγά γιγαντώνεται. Γιατί η προσφορά του Έλληνα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η προσφορά των εθελοντών, των εθελοντριών, η προσφορά των χορηγών, η προσφορά των γιατρών. Εμείς έχουμε χειρουργήσει μέχρι σήμερα 120 γυναίκες περίπου με καρκίνο του μαστού. Έχουμε εξετάσει πάνω από 5.000 γυναίκες σε όλη την Ελλάδα, γιατί γυρνάμε όλη την Ελλάδα και πάμε σε μέρη απόμακρα, όπου η γυναίκα δεν γνωρίζει καν τι είναι η μαστογραφία. Μία να βρούμε, έχουμε πετύχει το στόχο μας. Και έχουμε βρει, σας διαβεβαιώ γι' αυτό. Έχουμε ξεκινήσει από την ακριτική νησιώτικη Ελλάδα και έχουμε πάει στην ακριτική χερσαία Ελλάδα. Φτάσαμε μέχρι τα απομακοχώρια. Πριν από μερικούς μήνες κάτσαμε 6 μέρες εκεί και εξετάσαμε 840 μουσουλμάνες, που οι μουσουλμάνες δεν γδίνονται εύκολα στους γιατρούς μπροστά, και όμως πήραν εντολή από τους μουφτίδες και ήρθανε και τις εξετάσαμε. Μία γυναίκα βρήκαμε με πρόβλημα, τη φέραμε στην Αθήνα, την τακτοποιήσαμε, τη χειρουργήσαμε, είναι πανευτυχής και πιο ευτυχείς είμαστε εμείς. Όμως δεν βοηθάμε μόνο τις γυναίκες. Εκπαιδεύουμε γιατρούς. Εκπαιδεύουμε το νέο αίμα. Εκπαιδεύουμε τα παιδιά τα οποία δεν έχουν οικονομική δυνατότητα να παρακολουθήσουν ένα ειδικό συνέδριο που μπορεί να έχει εγγραφεί 600 ευρώ. Αυτή την εγγραφή την πληρώνει αυτή η εταιρεία. Και έτσι τα παιδιά εκπαιδεύονται και η γνώση μεταλαμπαδεύεται. Διότι μεθαύριο, το 2030, που λέμε πώς θα είναι αυτή η χώρα το 2030, πρέπει να υπάρχουν ικανοί άνθρωποι και επιστήμονες, αλλά και στην ψυχή λιοντάρια. Διότι αν αυτό δεν συμβεί, το 2030 δεν θα υπάρχει Ελλάδα. Πρέπει λοιπόν όλοι μαζί να πιστέψουμε ότι έχουμε τρομερές ικανότητες, γιατί το έχουμε αποδείξει και στο παρελθόν, και αυτή εδώ η χώρα πρέπει να περπατήσει και πρέπει να περπατήσει με αξιοπρέπεια. Και το τελευταίο, υπάρχει ένα φιλόδοξο σχέδιο, είναι φιλόδοξο. Μάλλον εγώ δεν θα προλάβω να το κάνω. Αλλά αυτοί που έρχονται πίσω, οι οποίοι είναι ικανότεροι από εμένα, πιστεύω ότι θα το καταφέρουν. Κάποια στιγμή θα πρέπει να δημιουργήσουμε αυτό που σκέφτομαι εγώ, ένα ίδρυμα. Αυτή τη στέγη για αυτές τις γυναίκες, οι οποίες μπορεί να είναι από την άλλη άκρη της Ελλάδας, έρχονται εδώ, δεν έχουν που να μείνουν. Ευτυχώς, έχουμε μέλη μας τα οποία έχουν ξενοδοχεία και τις φιλοξενούν δωρεάν. Αλλά δεν ξέρω αυτό πόσο πολύ μπορεί να γίνεται και πόσο μπορεί να διαρκέσει. Είμαστε όμως σε μια καλή πορεία και καλή κατεύθυνση. Και βέβαια, το μεγάλο ευχαριστώ είναι σε εσάς που είσαστε εδώ σήμερα και είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ, και σε όλους τους εθελοντές και εθελόντριες, και θέλω να πω ότι το εμείς, που θα πει, πάλι το λέω, επιστημονική μαστολογική εταιρεία ή ασυστήριξη, το εμείς είσαστε εσείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ.